Γεια σας guys. Θα παίξουμε αυτό το πράγμα που το βρήκαμε για σήμερα. Ω Χριστέ μου. Δεν είπες ποιος είναι. Ο μάγκας. Βλακές λέει παιδιά, ο Μπέκ πάμε. Βλάκας είναι. Κι άλλο ένα ακόμη round για το κουμάντο έτσι. Άμα είναι είμαι κατέβη. Εύχομαι. Και όμως. Ρε. Τι κολόπαρτος πούμε. Ένα ακόμη. Ένα είναι. Ένα. Έκανε δύο μπρο. Ρε. Πάρτο. Παιδιά κερδίσω 2-1. Μα την Παναγία ρε. Ρε. Πάρτο. Μα. Είναι χαλασμένο. 4-2. Ένα. 4-1. Ρε μα το Θεό. Φωτιέζομαι. Ρε μπρο. Άντε. Δεν βαθιέται. Get the fuck out ρε φίλε. 5-1. Ρε. Δύο τα πατάει. Όχι ένα. Μα την Παναγία ρε. Την κολοφαρδία μου. Ρε μπρο. Oh no. Oh no.